Από το... Και όσο είναι το σπίτι μου εκεί, είναι τη σπηλιά. Εκεί είναι έτσι τα μετράνε. Δεν χρειάζεται, έχει χέρια σου. Πράσινος.
Έλα από εξένει. Δύο, ακίνητη. Ανοιχτήσετε εις τον αιώνα. Άφησος ως ημάτι το περιβόλαιον αυτού επί των ωραίων στήσονται ύδατα. Από επιτιμήσεως σου φεύξονται από φωνής βροντής σου δηλιά σου. Αναβαίνουν οι συνόροι και καταβαίνουν η παιδεία εις των τόπων όλα θεμελίωσης αυτά. Όριον έθου, ου παρελεύσονται, ουδέ επιστρέψου η καλύψε τη γη. Ο εξαποστέλων πηγάσεν φάραξεν αμέσω των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Ότι ούσι πάντα τα θηρία του αγρού προσδέξονται όναγροι εις δίψαν αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει, εκ μέσου των πετρών δώσου η φωνή. Ποτίζον όροι εκ των υπερών αυτού, από καρπού των έργων σκορταστήσεται η γη. Το εξανατέλων χόρτων της κτίνεση και κλώει τη δουλεία των ανθρώπων. Το εξαγαγήν άρτων εκ της γης και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου. Του ηλαρίνε πρόσωπον εν ελαίο και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσονται τα ξύλα του πεδίου εκκέδρη του Λιβάνου άσε φύτευσας. Εκεί ερπετάουν και στην αριθμό ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται. Δράκον ούτως ον έπλασα σε μπέζιν αυτή. Πάντα προς έπροσδοκώσει δούνε την τροφήν αυτών εις εύκαιρο. Δόντος σου αυτή συλλέξουσιν. Oh
Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησίων και της των πάντων ενώσεως, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού εισιόντων εν αυτό, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ρηστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Εις ακούσον μου, Κύριε. Κύριε, εκράξα προς εις ακούσον μου, πρόσχες τη φωνή της δεήσεως μου, ενδόχε κραγένε προς Ίσως μην ευωδίας πνεύματικής αντικατάφερουσαν με την χάρη του Αγίου Πνεύματος. μου, Κατευθυνθεί του η προσευχή μου ως σημεία ενώπιον σου. Επάρσεις των χειρών μου θυσία εσπερίνη εις ακούσον μου, Κύριε. Εάν ανομίας παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε ότι παρασία ηλασμός εστιν γενεθλίων θελουμένων που ανεδεστάτου ηρόδου της ασέργους ορχιστρίδος εκπληρωτό ήδη αθέσεις του όρου.
και όμως σας μη εφορκήσας, Κρήτον χαρψεψάμενον ζωής επιτύχει και μη αληθεύσαντα την κάραν του προδρόμου αποτέμην. Εσπέρας προκείμενον, Κύριος εισακούσετε μου, έντο και κραγένε με προς αυτό. Κύριος εισακούσετε μου, έντο και κραγένε με προς αυτό. Ευλογητός η Κύριε δίδαξό με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνέτησό με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε φώτισό με τις δικαιώμασή σου. Κύριε τέλεος τον αιώνα τα έργα του χειρός μου μη παρήδεις. Συ πρέπει έμνος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι. Νη και έκους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσομεν την εσπερινήν δέησιν ημών το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Την εσπέραν πάσαν τερίαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κύριε της όμεθα. Παράσκου Κύριε. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Άγγελον ορτίας ασώματος δείξας
ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελέος σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και τη δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Επιφανίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Πήγαινε στην άκρη. Ετι δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την ίσο ταύτη, των αφιερωτών του Αγίου οίκου τούτου και των δούλων σου των επιτελούντων την ιεράν ταύτην πανήγυριν, Ευαγγέλιο Ευαγγελίας Μιχαήλ Δήμητρας, Σοκράτους Αδωνεσίας Αδωνασίου Χριστίνας, Παρασκευά Εκατερίνης Πέτρου, υγείας και σωτηρίας περί αυτών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγία Εκκλησίαν και νήσον ταύτην και πάσαν ίσον και εκφόλ και χώραν, από οργής λιμού λιμού σεισμού, καταποντισμού πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλοφύλων ευνηλίου πολέμου και φνίδου θανάτου, υπέρ του ήλιον ευμένη και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψε και διασκεδάσε πάσον οργήν και νόσον, την καθημών κινουμένη, και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν, και ήλαιος γενοημήν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελεήσον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα της. Τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν. Δέσποτα πολυέλε Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες του εις Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των παμεγίστων ταξιαρχών, Μιχαήλ και Γαβριήλ και Πασών των επουρανίων θείων δυνάμενων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίαν Δόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, ου και την αποτομήν της τιμίας κεφαλής αυτού εορτάζομεν, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκορων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών των ενασκήσει λαμψάντων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ και Άνης και πάντων σου των Αγίων, ευπρόσδεκτον πίσων την δεήσιν ημών, δόρισε ημίν την άφεση των παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάς εν τη σκέπη των πτερίγων σου, αποδίωξον αφημών πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών την ζωήν, Κύριε, ελέησον ημάς για τον κόσμον σου και σώσον τας ψυχάς ημών ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Σιεν
ότι Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας εν τη ερήμο τους 5 άρτους και εξ αυτών 5.000 άνδρας χορτάσας αυτός, ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύτων, των ίνων και το έλεον, και πλήθυνον αυτά της οίκης των προσφερόντων τα τίμια δώρα ταύτα και εορταζόντων την Αγία Εορτήν και πανήγυριν ταύτην, εν της οίκης των προσκυνητών αδελφών ημών των παρόντων εν τη προσκυνηματική ταύτη εκδηλώσει, εν της οίκης των 50 αδελφών ημών και εις τον κόσμον σου άπαντα και τους εξ αυτών μεταπιστούς δούλους σου αγίασον, ότι εσύ ο ευλογών αγιάζων πληθύνων και τρέφων τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, συν το ανάρχος Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιός πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Της μετανοίας ο κήρυξ Ιωάννη βαπτίστα, εκπληθήσου την χάραν την γυναικεία σας, ότι το νόμο του Θεού της πίστης ετράνωσα και παρανομίαν εξυφάνησα. Άγιος Θεός, Άγιος Κύριος, έξι των συλλέσεων μας. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και Ελί και Ιησούς Αναμή. Παναγία Τρία συλλέσεων μας, Κύριε λάσκης εμαργυρισμών, δέσποτες χώρες εμαργυρισμοί, Άγιοι Επίσκεψοι Κύριε στις ταινίες ημών, ένα και του ονόματος, Κύριε ελέξου τους ελέξου τους ελέξου. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και Ελί και Ιησούς Αναμή. Πάτερ ημών εκ της ουρανίας εγγυστής το όνομά σου και την βασιλεία σου. Γεννηθεί το θέλημά σου όσο το ουρανό και της γης. Τον άστον ημών τον οποίο σου δώσει το σήμερα. Και άφησε μη τα φλήματα ημών. Ως και εμείς αφήνουμε τους οφείλατες ημών. Και εμείς ενέγγις ημάς πειρασμών. Παραδείσου εμάς ο Θεός. Ότι σου έστι η βασιλεία και η εορτή των ονιακήτια. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς είναι η πολλωστή φορά που έχετε έρθει σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο. Φαντάζομαι ότι και κάποιοι από εμάς είμαστε που πρώτη φορά ερχόμαστε σε αυτόν τον πραγματικά εντυπωσιακό χώρο και για την φυσική ομορφιά, όσο και για την πνευματική διάσταση που έδωσε το θαύμα της ανακάλυψης της εικόνας του Αγίου Ιωάννου και που έδωσε αφορμή να ξεκινήσει αυτή η ευλαβική προσκυνηματική εκδρομή σε αυτόν τον τόπο. Εκείνο όμως που θέλω να κρατήσω και σαν μήνυμα, σαν σύνθημα από τη σημερινή εμπειρία που βιώσαμε όλοι εδώ είναι ότι όταν ξεκινάει κάποιος με τόση διάθεση και λαχτάρα να κάνει έναν δρόμο θυσίας, δεν είναι και εύκολο πράγμα. Είτε δια της ξηράς, είτε δια της θαλάσσης, θέλει κόπο και αγώνα να φτάσει μέχρι μας. Όταν σκέφτεται κανείς ότι ξεκίνησαν άνθρωποι από τα Γιάννενα, από το Σούλι, και ήρθαν ειδικά για αυτή την ημέρα να βρεθούν σε αυτόν τον τόπο τον ευλογημένο.
Όταν άλλος σώθηκε, συγχωρέστε με την έκφραση, σαν γαϊδούρι και φορτώθηκε και ξυπόλυτος ξεκινάει να βγει από το χωριό κάτω με τα πόδια όλων αυτών των δρόμων. Και τον άλλος, τα παιδιά τα νέα, νομίζω το πρωί παίρνουν την εικόνα και τρέχοντας ξεκινάνε να τη φέρουν εδώ για να γίνει αυτή η εκδήλωση. Αν όλα αυτά δεν σημαίνει ότι μέσα στην καρδιά των ανθρώπων, όλων μας, όσοι βασιστήκαμε εδώ, δεν υπάρχει αυτή η ευλάβεια και η διάθεση της σχέσης, της επαφής, της επικοινωνίας με το Θείο, τι άλλο θα μπορούσε να λειτουργήσει ως κίνητο? Φυσιολατρία για να μας οδηγήσει εδώ? Μα παντού υπάρχουν και σε πολύ προσφορότερες περιοχές κανείς να πάει να συναντήσει όμορφα τοπία και να χαρεί το μάτι και να χορτάσει. Ήταν η διάθεση, η περιέργεια, και πάλι δεν χρειάζεται πολύ κόπος κανείς για να καλύψει τη διάθεση της περιέργειας, καθώς δόξα τω Θεώ σήμερα οι προσβάσεις σε χώρους φυσικής ομορφιάς είναι και εύκολη και προσιτή. Άρα ξαναγυρίζω και λέω, αναγνωρίζω και δέχομαι, και αυτό είναι για μένα μια παρηγοριά, όπως ελπίζω φαντάζομαι και σε όλους μας, ότι μέσα στην καρδιά του Έλληνα, του κάθε Έλληνα, συντηρείται και διατηρείται ο σεβασμός, η ευλάβεια, η αγάπη προς τον Θεό και τους Αγίους του, και βρίσκει κάθε φορά έναν τρόπο, μια ευκαιρία για να την εκδηλώσει. Και αυτό θα ήθελα να μεταφέρουμε όλη αυτή την ημέρα με την εμπειρία της σημερινής μας συνάθρησης σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο. Μην πάει χαμένος αυτός ο κόπος, αυτή η προσπάθεια, αυτός ο υδρότας, αυτή η αγωνία, αυτή η θυσία, αυτή η κούραση. Να μην μείνουμε μόνο σε αυτό. Ο καθένας, όλοι μας μπορούμε, έχουμε να προσθέσουμε κάτι περισσότερο στο πνευματικό μας οικοδόμημα και να δημιουργήσουμε μια καλύτερη πρόσβαση σχέσης με το Θεό και το θέλημά του. Αν αυτή η αφορμή, αυτό το γεγονός της σημερινής ημέρας δώσει την αφορμή για να μπορέσουμε να ζεστάνουμε καλύτερα, ο καθένας μας, όλοι μας μπορούμε, επαναλαμβάνω, τη σχέση μας με το Θεό και το θέλημά του, τη διάθεσή μας να επικοινωνούμε μαζί του και να γευόμεθα τους καρπούς αυτής της επικοινωνίας, νομίζω είναι επιτυχημένη αυτή η συνάθρηση και αξίζει τον κόπο για όλες τις θυσίες, για όλο τον υδρότα, για όλη την κούραση. Εύχομαι ο Άγιος Ιωάννης που ήρθαμε εδώ να το τιμήσουμε να είναι ευλαβικός σκεπαστής και μεσίτης για μας τον Θεό με τις προσευχές του και να σκεπάζει και να καλύπτει όλες τις ανάγκες μας και να βοηθεί να βρίσκουμε λύση σε όλα τα προβλήματά μας. Παρακαλέσω την Τριστέρα να βγει έξω πρώτη και εκεί καθώς θα δείτε τον άρτο της αρτοκλασίας, άρτος κόβω, κομμάτι, άρτος, όχι πλάθο, δεν είναι αρτοκλασία, αρτοκλασία το έχουμε ξαναπεί, θα δίνει και ένα λουκουμάκι. Βέβαια, εμένα μου είπαν καμιά 50-60, έχω καμιά 80 λουκουμάκια. Πρέπει να είμαστε τόσοι, ελπίζω να φτάσουμε. Να προηγηθείτε τα παιδάκια, να προτιμάμε τα παιδάκια. Σας εύχομαι κάθε υγεία και δύναμη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Ρωτάω ένα τέτοιο. Πού είσαι? Είπα ένα τηλέφωνο της Πετρούλας τώρα που θα φύγετε. Δεν ξεκινάω. Ναι. Μόλις βρω σήμερα την παίρνω. Ναι, είσαι τώρα σε εδώ. Εδώ είναι, θέλω. Το καπέλο σου πού είναι? Πού είναι? Όχι. Ο πρώτος δεξιά, Ο Μιτσάρα. Έχει πάρει το σκάφος κάτω. Και εσύ να είσαι καλά, λέει παιδί. Μιτσό, έχεις φέρει το σκάφος? Θα πάει ο παπάς με το σκάφος. Ωραία, πάτε με το σκάφος.
Θέλετε να πάμε όλοι, θέλετε να πάτε με το σκάφος. Σηκώνω τον αγώνα, τα πάρω στο χωριά. Τι τα παρατήσανε εδώ πέρα, βλέπετε. Διαβάστε από κάτω, Γιώργη, αυτό βάλτε αυτό πάνω. Όπα, ήρεμα. Λοιπόν, και του χρόνου να είσαι καλά, να μας ξαναπάσεις.